Μία εκπομπή και προτίθεμαι να κάνω και μία μινισούλα. Τώρα που έχω και την ευκολία μου πια σε αυτά, ναι. με τις μηνύσεις, τελευταία, λόγω σχολής. Όλα μαζί, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Όχι, καταλαβαίνω πολύ καλά τι λες, αλλά σε ποια εκπομπή θες να κάνεις λοιπόν, μηνισούλα. Λοιπόν, ήθελε να πω την εκπομπή. Να την πεις. Λοιπόν, Φώτης και Μαρία. Γιατί τι κάνουμε. Χωρίς καθόλου σεβασμό, είναι και φίλοι σου. Και εγώ υποτίθεται. Τους συμπαθώ απλά. Ναι. Και μου αρέσουν σε αυτό που κάνουν. Τι δουλειά είχε να θέλουν να θάψουν ξαφνικά και να πούνε ο Μακαρίτης. Δεν λένε για τον Γερμανό ο Μακαρίτης. Ο συγχωρεμένος. Αυτό. Λένε ο Φρέντι ο Γερμανός. Mm-hmm. Και παρακάτω, κάτι που δεν έγινε ποτέ. Δεν έγινε ποτέ. Ότι δεν ήθελε να θάψουν οπωσδήποτε. Δεν έλεγε, λέει, ότι του βγαινε γυμνή. Του βγαινε εγώ γυμνή του πατέρα και του χόρευα και του αυτό δεν ξέρω τι. Γι' αυτό τι άλλο. Δεν τα κάνανε έτσι. Εκθέσανε, ας πούμε, έναν άνθρωπο που δεν είναι εδώ για να του πει καμία κουβέντα. Και ξαφνικά εγώ βγήκα γυμνή που δεν βγήκα ποτέ. Να μου φέρουν ένα βίντεο που βγήκα γυμνή να χορεύω στο Γερμανό και είπατε τέτοιο πράγμα. Τι αίδιες. Αυτό για να καταλάβω, γιατί δεν την έχω δει την εκπομπή, γιατί τα παιδιά παίζουν και απέναντι. Κάνουν σάτυρα. Είναι δύσκολο να. Λοιπόν, κάνουν μια σατυρική εκπομπή όπως πάντα και καλά το κάνουν μέχρι ένα σημείο. Εσένα θέλουν να σαρκάσουν. Εμένα θέλουν να σαρκάσουν βασικά. Μάλιστα. Και το φέραν έτσι αυτά. Δεν ξέρω τι είχα βγει στη Λαμπύρηση κάποια στιγμή και θέλουν κάτι να πούνε. Δεν του έβγαινε. Δεν του έβγαινε. Και είπαν λοιπόν ο συγχωρεμένο, ο Μαγαρίτη σου έτσι αλλιώ. Δηλαδή ήταν τρίχιασα, δεν το λένε έτσι το Φρέντι. Δεν το λένε έτσι. Υπάρχουν μερικοί άνθρωποι. Ναταλία. Ο αξέχαστο μπορούσα να πω. Ξεχωριστή. Δεν το λένε μακάρι. Είναι άσχημο. Ο ήχος άσχημος, κακό ήχος. Και του χόρευα λέει γυμνή και αυτά και δεν ξέρω τι. Δηλαδή. Καλά, εντάξει, παιδί μου. Θέλω σεβασμό. Ναι. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Μεγάλωσα. Έβγαλα ένα χιούμορ προς τα έξω συνολικά, ας πούμε, στην επαγγελματική μου ζωή. Και στην ιδιωτική μου, με ξέρεις. Ναι. Φυσικά. Και πολλές φορές ανεξέλεγκτο, γιατί είμαι άνθρωπος, ξέρεις, που έχω. Το αυθόρμητο. Ναι, ναι, ναι. Και δεν το ήλεγχα. Μέχρι ένα σημείο δεν ήλεγχα και αυτά που έλεγα για τον μπαμπά σου, με την έννοια ότι ήθελα να προβάλλω το Φρέντι, που ήθελε να αφήσει την ιστεροφημία του, ήθελε να αφήσει στη νέα γενιά εσάς, να αφήσει πράγματα. Και καμιά φορά με έπαιρνε, με συνέπαιρνε όλο αυτό, και καμιά φορά μου ξέφευγε λιγάκι. Μέχρι αυτό πολλές φορές ειρωνευτήκανε. Και γενικώς το κοριτσάκι με την τσίχλα. Παιδιά, να τελειώσει αυτή η πλάκα. Το κοριτσάκι με την τσίχλα ήταν γιατί ήθελα εγώ να είναι. Γιατί εγώ αγαπώ τη ζωή, τη βλέπω με χρώμα τη ζωή, τη βλέπω με χιούμορ τη ζωή. Αυτό αγάπησε ο Φρέντι σε μένα, όλο αυτό. Από εκεί και έπειτα υπάρχει και η άλλη Μαρία. Mm-hmm. Μην τα μπλέκουμε, μην τα μπερδεύουμε. Δεν είναι όλη η ζωή μου μια τσικλόφουσκα. Εξαντληθήκαν οι τσικλόφουσκες, δεν υπάρχουν άλλες. Τελειώσαν και τα περίπτερα, άμα το δεις. Λοιπόν, αυτό θέλω να πω.